Ελπίζω να ακούγομαι. Πρώτη μας βόλτα με το Insta360 και πρώτη φορά να βγάζω βίντεο τον εαυτό μου. Ηχογραφώ με το κάρντο, γι' αυτό ο ήχος μπορεί να μην είναι πολύ καλός. Θα δούμε. Θα δείξει. Γι' αυτό κάνουμε ένα τεστ για να δούμε πως πάει. Είμαστε Ελβετία, στη Ζηρίχη. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο Μένεντορφ και θα πάμε προς Χέρλιμπεργκ. Για βόλτα, για να δούμε πως γράφει και πως γράφει και ο ήχος. Ελπίζω να απολαύσετε μαζί μου τη βόλτα. Οδηγάμε την BMW F7.5 GS, γιατί αυτή μπορούμε προς το παρόν, γιατί εδώ πρέπει να περάσουν, λέει, 2 χρόνια για να μπορείς να οδηγήσεις πιο μεγάλη. Αλλιώς η αγαπημένη με εμένα είναι η 1200 η GS ή η Adventure, δεν πειράζει, για πιο μεγάλο τυπόστο. Την πήρα μεταχειρισμένη αυτή τη μηχανή με 17.000 χιλιόμετρα, 18 περίπου, εντάξει, 17 κάτι. Μια χαρά μηχανούλα είναι για να μάθεις να πας τις βόλτες σου. Και εδώ πέρα αξίζει πολύ μια έτσι adventure μηχανή. Και εδώ χαιρετιόμαστε με τους μηχανόβιους. Πολλοί δεν χαιρετάνε, δεν ξέρω γιατί. Έχει ωραίο καιρό και πάνω όλη βόλτα. Μια χαρά. Τώρα γράφω με 3 κάμερες. Έχω μία Action 2 εδώ, μία Action 2 εδώ και πήρα και την 360, γιατί άρχισα να οδηγάω μηχανή εδώ πέρα και είδα ότι είναι καλή φάση για να κάνεις motovlog. Τώρα, άμα δεν ακούγεται καλά το μικρόφωνο, σκέφτομαι να πάρω κάποιο DJI mic mini και να το συνδέω με το iPhone και να γράφω στο iPhone. Θα τρέξουμε και λίγο να δούμε αν βαστάει, αλλά όχι εδώ στην ευθεία. Θα πάμε 80 να δούμε. Μέχρι στιγμής ψηλά το βλέπω. Καθόλου. Πώς τα τσαλάκια, τι είναι αυτά. Οι βέσπες δεν ξέρω γιατί δεν χαιρετάνε καθόλου, δηλαδή τώρα οδηγάω κάτι μήνες, αλλά οι βέσπες δεν χαιρετάνε και δεν τις χαιρετάμε, δεν ξέρω γιατί.
Α, ναι, είναι ωραίο Porsche. Πολύ καλό. 1911 GT3. Μια χαρά μέχρι στιγμής. Το σφίξαμε αρκετά, γιατί πριν μας έπεσε λίγο. Αυτή την εποχή έχει και πολλά μυγάκια. Και μια στον Μάρτιν, το SUV. Θα βλέπεις τέτοια πράγματα. Τώρα τον νόμο τον είδα λίγο περί καμερών. Δεν είδα ότι απαγορεύεται να τραβάς εδώ, πολύ ωραία θέα. Είμαστε ψηλά. Πάει πολύ ψηλά, πάει και πιο ψηλά. Αλλά είναι όμορφα. Και εδώ αριστερά θέα. Αλλά γενικά είναι ωραία εδώ η μηχανή, πολύ. Το μόνο σπαστικό είναι ότι πρέπει να συμπεριφέρεσαι σαν όχημα, σαν αυτοκίνητο. Σαν όχημα, ναι, θα συμπεριφέρεσαι. Εδώ αγελαδίτσες. Πολλές αγελαδίτσες στην Ελβετία. Εγώ ακόμα δεν είμαι πολύ έμπειρος στις κούρβες, αλλά εντάξει. Τι παλεύω. Σήμερα έβρεχε το πρωί και μπορούσα να πάω βόλτα και λέει και τώρα σε κάμια ώρα 2 θα ρίξει καταιγίδα. Σαββατοκυριακή είχε, δηλαδή και σήμερα είχε καλό καιρό. Ας πούμε ο ποδηλάτης πέρασε με κόκκινο. Το άλλο που μου αρέσει στη μηχανή αυτή είναι ότι έχει cruise control. Cruise control, κάπως έτσι. Δηλαδή το πατάς εδώ στα 50, τσακ, αφήνεις τα πάντα και πάει. Πάει μόνη της, δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα. Μπορώ να ξεκουραστώ από εδώ, μπορώ να ξεκουραστώ από εκεί. Όλα GG. Και κάθεται πολύ καλά, έχει ένα σύστημα υδραυλικό μπροστά στο τιμόνι, κάπου μέσα. Που κρατάει το τιμόνι πολύ σταθερό. Η μόνη βλακεία με αυτό είναι το ότι άμα θέλω να κατέβω και να την παρκάρω κάπως, είναι δύσκολο να στρίψω το τιμόνι, είναι πιο στιβαρό. Σταθερά. Έτσι εδώ να χαιρετάζει καλό, γιατί αυτό λένε άμα πάθεις τίποτα, δεν χαιρέτησες, γεια σου. Καλά, όχι, δεν νομίζω, αλλά λέμε το. Είναι οι πρώτες μου φορές γενικά.
ακόμα δε κάμερα. Ακόμα δε. Όπα. Όπα. Αυτό εδώ πέρα τα βλέπω μηχανή δεν σκέφτονται καλά. Για μένα είναι δύσκολο να φρενάρω γενικά. Έπρεπε να τον αφήσω τον άνθρωπο, αλλά εντάξει.